Σας καλησπερίζω. Περισσότεροι με γνωρίζετε εδώ. Κεφαλογιάννης Γιώργος, από την Intellectica. Εκτός από τη δική μου τοποθέτηση, κάποιου ήταν η ιδέα ότι μπορεί να συντονίζω και τους συνομιλητές μου. Δεν ξέρω ποιος σκέφτηκε αυτό. Επειδή δεν έχω εμπειρία σε αυτό, ελπίζω να έχετε μια κατανόηση και να με βοηθήσουν και οι ίδιοι να το κρατήσουμε εντός πλαισίου. Πριν ξεκινήσουμε, μιας και το θέμα του πάνελ μας είναι επαναβιομηχανοποίηση με άλλους όρους, και όταν λέμε άλλους όρους εννοούμε τεχνολογίας. Έχουμε ανθρώπους από την τεχνολογία εδώ. Θα πούμε διάφορα ενδιαφέροντα. Θα ήθελα να θέσω ένα πλαίσιο. Ένα πλαίσιο που πρόσφατα το ξαναναφέραμε. Το αναφέραμε και κατά τη διάρκεια του Φόρου των Αδελφών. Και αφορά σε ένα snapshot της κατάστασης της ελληνικής βιομηχανίας, πάρα πολύ γρήγορα, για το πού βρισκόμαστε. Εάν μπορούμε να φορτώσουμε την παρουσίαση, γιατί... πολύ ωραία. Λοιπόν, σας εμποδίζω, πάω πλάι. Λοιπόν, τα απλά. Μιλάμε για επαναβιομηχανοποίηση, αλλά βλέπουμε ότι για πάρα πολύ καιρό δεν υπήρχε ούτε βιομηχανία για να κάνουμε επαναβιομηχανοποίηση. Βλέπουμε την προστιθέμενη αξία, την ακαθάριστη προστιθέμενη αξία της βιομηχανίας στο ΑΕΠ της χώρας. Η Ελλάδα βλέπετε διαχρονικά γύρω στο 8%, 8,8% το Q4 του 2023. Βλέπετε που βρίσκεται η υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, το 14,7%. Το gap διαχρονικά τεράστιο, ούτε συγκλίνει, ούτε φαίνεται να υπάρχει κάποιο convergence σε οτιδήποτε. Άλλα στοιχεία που δείχνουν το πού βρισκόμαστε από πλευράς παραγωγής. Επενδύσεις σε μηχανολογικό εξοπλισμό στην Ελλάδα είναι χαμηλότερες ακόμα και από χώρες όπως η Πορτογαλία και η Ισπανία, που μοιάζουν αρκετά. Οι εξαγωγές βιομηχανικών προϊόντων είναι περίπου το 10% του ΑΕΠ στην Ελλάδα. Σε χώρες παρόμοιες πληθυσμιακά μπορεί να φτάνουν και ξεπεράνε το 25%. Η Ελλάδα επενδύει σε έρευνα και ανάπτυξη, οι ελληνικές επιχειρήσεις επενδύουν, σε έρευνα και ανάπτυξη 0,73% του ΑΕΠ, με το μέσο όρο να είναι το 1,48% στην Ευρώπη. Το διπλό. Από πλευράς τεχνολογίας και αυτοματοποίησης, που εμείς τι λέμε, είπαμε το πάνελ μας είναι επαναβιομηχανοποίηση με νέους όρους, με όρους τεχνολογίας δηλαδή. Ωραία, για να δούμε πόσο καλά πάμε και σε αυτό. Είμαστε 24η από τους 27. Σε όρους αυτοματοποίησης, δηλαδή στα πόσα robots χρησιμοποιούνται per 10,000, εδώ πέρα είναι κάποιο λάθος αυτό, εργαζομένων across όλες τις sectors της οικονομίας. Άρα ούτε σε αυτό πάμε εξαιρετικά. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο ποιο είναι το στοιχείο των τεχνολογικών skills. Έτσι, οι εργαζόμενοι πρέπει να έχουν γνώσεις τεχνολογικές για να μπορούμε να οδηγηθούμε στη νέα τεχνολογική επαναβιομηχανοποίηση. Για να δούμε πώς πάμε και σε αυτό. Εξαιρετικά. Καθόλου. Είμαστε 22η από τους 27 στα DESI Ranks. Τα είχα ξαναπεί πρόσφατα αυτά. Τα DESI Ranks είναι τα ranks που μετράνε τα digital skills και αφορούν στο human capital στην προκειμένη περίπτωση. Είμαστε πάρα πολύ χαμηλά από ό,τι βλέπετε. Και οι επιχειρήσεις που παρέχουν training για τεχνικά skills στους εργαζομένους τους, το αντίστοιχο σκορ στην Ελλάδα 12%, στην Ευρώπη 20%. Ήθελα να θέσω λοιπόν αυτό το πλαίσιο και με αυτό να καλωσορίσω και τους συνομιλητές μου σε ένα ρόλο τον οποίο δεν τον έχω συνηθίσει, όπως ξαναλέω, του να συντονίσω και των υπολείπων τις ομιλίες. Αν μου επιτρέπετε, καταρχάς, αν μπορούμε να ξεκινήσουμε να συστηθεί το καθένας, ποιος είναι από την εταιρεία που είναι, να μας πείτε, ας ξεκινήσουμε εκ δεξιών. Και να μας πείτε δύο λόγια για την εταιρεία σας και να πάμε έτσι. Βλέπω ξεκινάτε με το νεότερο. Εσύ πρέπει να είσαι νεότερη. Φυσικά. Υπονοείς ότι ήμουν μεγαλύτερος, έτσι. Όχι. Καλησπέρα. Παναγιώτης Καραμπίνης από Endeavor Greece. Η Endeavor είναι ένας διεθνής οργανισμός που σε 40 χώρες προσπαθεί να βοηθήσει high impact entrepreneurs, που για μας high impact είναι δύο πράγματα. Η ύπαρξη δύο πραγμάτων ταυτόχρονα. Η ικανότητα κάποιος να κάνει scale και την ίδια στιγμή να θέλει να δώσει πίσω, να κάνει paid forward όλο αυτό το success το οποίο χτίζει στα επόμενα generation από επιχειρηματίες. Αυτός ο συνδυασμός λέγεται high impact entrepreneur για μας και πιστεύουμε ότι με αυτούς μπορούμε να αλλάξουμε οικονομίες, τις ζωές των ανθρώπων, να ενισχύσουμε κράτη, αγορές. Οπότε πηγαίνουμε σε χώρες και αγορές οι οποίες είναι secondary, δευτερογενείς, χρειάζονται αυτό το support, δεν έχουν το mentality, την κουλτούρα να υποστηρίξουν την επιχειρηματικότητα και προσπαθούμε μέσα από τις ιστορίες αυτές της επιτυχίας να τις βοηθήσουμε να γίνουν όσο μεγαλύτερες και όσο πιο γρήγορα γίνονται επιτυχίες και να το πολλαπλασιάσουμε ώστε να δούμε institutional αλλαγή.
θεσμική αλλαγή στις χώρες αυτές. Το κάνουμε σε 40 χώρες, στην Ελλάδα είμαστε το 2012. Δουλεύουμε με φοβερούς founders. Νιώθω ότι είμαι σε ένα σαλόνι της Endeavor εδώ. Έτσι είναι όλοι οι φίλοι και μέλη του οργανισμού και ο Σωτήρης και η Deepsea μέλη μας. Οπότε, happy to be here. Μπορεί να είμαι από τους νεότερους εδώ αυτή τη στιγμή, αλλά αυτό το topic μου θυμίζει τα νιάτα μου, γιατί ξεκίνησα την καριέρα μου σε βιομηχανία όταν ήμουν στην Αγγλία για 6 χρόνια. Εγώ ονομάζομαι Άλξη Κυριακοπούλου, είμαι Chief of Staff στη Deepsea Technologies. Εμείς πρακτικά μαζεύουμε δεδομένα, είμαστε στο τομέα της ναυτιλίας, μαζεύουμε δεδομένα από πλοία και external και φτιάχνουμε ένα digital twin του πλοίου και χρησιμοποιώντας AI δίνουμε suggestions στους πελάτες μας πώς μπορούν να μειώσουν το CO2 και τα καύσιμα τα οποία καίνε. Και μπορούμε να σώσουμε γύρω στο 10%. Η εταιρεία εξαγοράστηκε πριν από 1 χρόνο ακριβώς από τον Aptesco Corporation, που είναι ένας μεγάλος ιαπωνικός κολοσσός στο κομμάτι του αυτοματισμού. Τέλεια. Εγώ είμαι ο Σωτήρης ο Μπαντάς. Είμαι ιδρυτής και CEO της εταιρείας Centaur, μια εταιρεία Internet of Things για τον χώρο της αγροδιατροφής. Είμαι εδώ όμως και με το ρόλο μου σαν αντιπρόεδρος στο Διοικητικό Συμβούλιο της Χετία. Η Χετία, για όσους δεν την γνωρίζετε, είναι Hellenic Emerging Technologies Industry Association. Είναι μια ένωση εταιριών, η οποία εκπροσωπεί ένα πυρήνα εταιριών, αρκετές δεκάδες, ευτυχώς, που αναπτύσσουν τεχνολογία στην Ελλάδα, με έρευνα και ανάπτυξη στην Ελλάδα και είναι κυρίως εστιασμένες στον χώρο της μικροηλεκτρονικής, των semiconductors, του Internet of Things και του AI. Και εγώ νιώθω έτσι πολύ at home here και με βάση την ατζέντα φυσικά και την ΕΝΕ που το διοργανώνει, αλλά και φυσικά σε αυτό το εξαιρετικό πάνελ. Είστε καλά. Αλέξανδρε. Είμαι ο Αλέξανδρος Αγγελόπουλος. Καταρχήν είμαι αντιπρόεδρος στην Ελληνική Ένωση Επιχειρηματιών, αντιπρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος στην Aldemar. Εμείς ξεκινήσαμε ως ξενοδόχοι. Το transformation που γίνεται από εδώ και στο εξής είναι σε μια εταιρεία asset management. Έχουμε αλλαγές και εμείς αρκετές και έχουν να κάνουν κυρίως με το γεγονός ότι ως ξενοδόχοι είμαστε limited και σε perspective και σε τροποσκέψεις και τελικά σε προοπτικές, αλλά δεν θέλω να το πω σε κοινό που είναι τουριστικό ή ξενοδοχειακό, γιατί πιθανόν να με δίνουνε. Θα σας πω όμως ότι η εξέλιξη αυτή, και να απαντήσω και λίγο στην ανησυχία που είχε και ο πρόεδρος μας και πολλοί άλλοι πριν, εγώ μπήκα στο Διοικητικό Συμβούλιο ενός ελληνικού πανεπιστημίου, γιατί αποφάσισα ότι απ' έξω δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα και αποφάσισα να το κάνω από μέσα. Άρα η μεταστροφή και οι αλλαγές που γίνονται πια είναι να μπαίνουμε μέσα σε μηχανισμούς που θα φέρουν την αλλαγή και όχι να καθόμαστε να παρακαλάμε για να μας ακούσουν. Αυτό το λέω περισσότερο γιατί τελικά, μάλλον αυτός που είναι και ο τελευταίος μου ρόλος είναι και ο σημαντικότερος. Σας ευχαριστώ πολύ. Και αν μου επιτρέπετε τώρα θα ξεκινήσω εξυβωνήμονε μου. Ξανά από σένα, Αλέξανδρε, λοιπόν. Εμείς τα έχουμε ζητήσει διάφορες φορές. Και ξέρω ότι δεν θες να μιλάς αμιγώς για τη φιλοξενία, αλλά επειδή θεωρώ ότι χρησιμοποιείς μια φράση που λέγεται ότι το προϊόν της φιλοξενίας συντίθεται, το οποίο σημαίνει ότι πολλά κομμάτια της παραγωγής και της βιομηχανίας και της οικονομίας της χώρας καταλήγουν να είναι στη φιλοξενία. Θέλω να μου πεις, όσο αφορά σε αυτό, εσείς, ας πούμε, στο προϊόν της φιλοξενίας χρησιμοποιείτε κάποια προϊόντα τα οποία κάποια βιομηχανία τα έβγαλε, είτε από το εξωτερικό, είτε από την Ελλάδα. Θέλω να μου πεις με ποιον τρόπο θα μπορούσατε εσείς να χρησιμοποιείτε και να κάνουμε πιο ανταγωνιστικά τα προϊόντα της ελληνικής βιομηχανίας, ούτως ώστε να συμμετάσχουν στο προϊόν φιλοξενία έναντι των ξένων παραγωγών. Αγαπημένο θέμα, και επειδή το ανέφερε νωρίτερα και ο Άγης, έχω κάθε λόγο να το μνημονεύσω. Το ελληνικό προϊόν πράγματι συντίθεται, το φιλοξενία στο προϊόν. Ουσιαστικά ο πολλαπλασιαστής είναι περίπου 3. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι για κάθε ευρώ που έρχεται στη χώρα μας από ένα ξένο επισκέπτη, τα λεφτά μοιράζονται στην ελληνική οικονομία επί 3 και αυτά τα χρήματα συνήθως πηγαίνουν στο προϊόν πολύ πριν το βιώσει ο επισκέπτης. Ο επισκέπτης έχει ένα turnkey product, το οποίο το παίρνει εκείνη την ώρα και λέει: έχω μια διαμονή σε ένα ξενοδοχείο. Κάποιος έβαλε τα κρεβάτια, κάποιος έβαλε τα στρώματα, κάποιος έβαλε τα χρώματα και ξέρουμε ποιος τα έβαλε. Τον αρμόδιο τον έχω κάνει Θεό παντού εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, κάποιος βάζει το προϊόν που συνθέτει το προϊόν της φιλοξενίας. Στα χρόνια που ακολουθήσαν τις αρχικές σκέψεις και ο τρόπος με τον οποίο το έχουμε υλοποιήσει από εδώ και στο εξής είναι: πρώτα θα εξαντλήσουμε τα περιθώρια να χρησιμοποιήσουμε ελληνικό προϊόν που παράγεται στη χώρα
και μετά θα στραφούμε σε ξένο προϊόν. Θα αναφέρω ένα στατιστικό του 2019, δυστυχώς, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχω τα απόλυτα νούμερα του 2023. Το 2019 κάναμε περίπου 19 δισεκατομμύρια έσοδα ως τουρισμός. Παραμέναμε πρωταθλητής του ΑΕΠ. Δεν λέει πολλά πράγματα αυτό, πιστέψτε με. Και δώσαμε 4,9 δισεκατομμύρια σε εξαγωγές, δηλαδή σε εξαγωγή χρήματος για να εισάγουμε προϊόντα για να καλύψουμε τις ανάγκες που έχουν αυτοί οι επισκέπτες. Το συνολικό εμπορικό ισοζύγιο της τουριστικής δραστηριότητας στην Ελλάδα ήταν αρνητικό περίπου 300 εκατομμύρια. Εν ολίγης, η χώρα έχασε 300 εκατομμύρια από τον τουρισμό. Σας το λέω έτσι λίγο bluntly, γιατί την ώρα που δεν θα το ακούσετε από αλλούς, αυτό είναι που κάνει δεν θα το πω ποτέ σωστά, θα το ξέρεις. Λοιπόν, αυτό γίνεται μόνο με τους εξής απλούς όρους. Την ώρα που αξιοποιούμε στο maximum τις εγχώριες δυνάμεις, με γνώμονα τελικά το ισοζύγιο να είναι θετικό για τη χώρα, τότε μιλάμε για την αξιοποίηση παραγωγικών δυνάμεων της χώρας που είναι βιομηχανικές δυνάμεις, είναι δυνάμεις παραγωγικές, είναι δυνάμεις αγροτικές, είναι δυνάμεις τεχνολογίας. Τότε μπορούμε να συζητάμε ότι η χώρα πλέον μπαίνει σε θέση οδηγού με τον τουρισμό και όχι απλά απολαμβάνει εκείνο το ωραίο νούμερο που λέει πόσα εκατομμύρια επισκέπτες ήρθαν φέτος στη χώρα. Για να κλείσω τη γρήγορη αυτή, ελπίζω, παρέμβαση, μία τελευταία τάκα. Εμείς τουλάχιστον προσπαθούμε πάντα. Αφαλατώσεις ελληνικές εταιρείες που τις παράγουν. Χρώματα όσο μπορούμε και νομίζω πλέον το έχουμε εξαντλήσει, πηγαίνουμε σε ελληνικές εταιρείες. Τεχνολογίες που εφαρμόζουμε από ελληνικά χέρια και ελληνικά μυαλά. Στο maximum δυνατόν. Αξιοποίηση του αγροτικού πλούτου της περιοχής που είμαστε. Αυτό είναι να δίνουμε πίσω στα χέρια της παραγωγής της περιοχής την εξουσία να μας δώσουν το προϊόν. Και τώρα το μπαλάκι είναι σε εκείνους, γιατί εκεί αρχίζουν άλλα θέματα. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε. Θα επανέλθω πάλι σε αυτό το θέμα, το γυρίσω ξανά σε σένα. Κύριε Παντά, ήθελα να σας ρωτήσω. Πάμε κάτι τελείως διαφορετικό. Πάμε από το κομμάτι της φιλοξενίας, αλλά δεν είναι ακριβώς φιλοξενία, δεν του αρέσει το έξω να το λέω αυτό. Είναι ένας χώρος όπου συντίθενται πάρα πολλά προϊόντα της βιομηχανίας. Θα το θέσω έτσι. Εσείς ασχολείστε με πολύ ψηλής τεχνολογίας ζητήματα όπως τα semiconductors, όπως λέμε. Θεωρείτε ότι υπάρχει χώρος για αυτή τη βιομηχανία στην Ελλάδα? Θεωρώ σχεδόν προσωπικά, αν και δεν είμαι η δήμον του χώρου, ότι είναι πολύ δύσκολες επενδύσεις οικονομικά να γίνουν στην Ελλάδα για να μπορούν να παράγουμε. Εδώ πέρα δεν παράγουν άλλες οικονομίες και άλλες οικονομίες. Αλλά από πλευράς intellectual property, ότι οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό, μπορούμε εμείς να συμμετάσχουμε? Ξέρω ότι δεν είμαστε σε business school, αλλά θα σας κάνω μια σύντομη SWOT ανάλυση. Τουλάχιστον το S και το O. Καταρχήν να πω το εξής. Θα πω δύο πράγματα. Ένα που μάλλον το ξέρουν αρκετοί από εσάς, ειδικά όσοι παρακολουθείτε το αμερικανικό χρηματιστήριο και γενικά τις χρηματαγορές, και κάτι που ίσως δεν το ξέρετε κάποιοι από εσάς, οι περισσότεροι. Αυτό που ίσως έχετε δει είναι την ραγδαία άνοδο εταιρεών όπως η Nvidia. Η Nvidia χθες, ή μάλλον πριν κάποιες μέρες, ξεπέρασε τα 3 σε αποτίμηση στο χρηματιστήριο το αμερικάνικο, στο Nasdaq. Εχθές μόνο η άνοδός της, μάλλον ανά 2 μέρες, η άνοδός της στο valuation που έχει, είναι ένα ΑΕΠ της Ελλάδας. Ανά 2 μέρες, αναλογιστείτε το λίγο, προσθέτει στην αποτίμησή της ένα ΑΕΠ της Ελλάδας. Ένα το κρατούμενο. Άρα, τι συμβαίνει εδώ? Υπάρχει ένα gold rush, ένας πυρετός χρυσού που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη, και υπάρχει μια εταιρεία η οποία φτιάχνει τα φτιάρια και τις αξίνες. Συγκεκριμένα φτιάχνει μικροτσίπ που τροφοδοτούν τα data centers που τρέχει το ChatGPT και διάφορες άλλες εφαρμογές που χρησιμοποιούμε στα κινητά μας. Ένα λοιπόν κρατούμενο είναι αυτό. Αυτό λοιπόν κάποιοι ίσως το έχετε ακούσει, παίζει πλέον και στα mainstream media παντού. Αυτό που ίσως δεν έχετε ακούσει είναι ότι κάποιες τέτοιες εταιρείες που βάζουν πράγματα μέσα σε μικροτσίπ έχουν δημιουργηθεί, θα μου επιτρέψετε να πω από παρθενογέννηση, δεν έχει σημασία όμως, στην Ελλάδα. Όλες αυτές αποτελούν μέλη της Ένωσής μας, τη Σχετία. Μία συγκεκριμένα από αυτές βάζει τεχνολογία πάνω σε wearables, πάνω σε smartwatches. Δεν το ξέρετε. Λεγόταν Think Silicon. Πριν 2 χρόνια εξαγοράστηκε από ένα κολοσσό που λέγεται Applied Materials για μια αποτίμηση η οποία ήταν ένα μεγάλο πολλαπλάσιο των πωλήσεων που είχε. Hardware ή software? Silicon Intellectual Property. Δεν φτάνουν να κατασκευάσουν το chip, αλλά βάζουν την τεχνογνωσία τους, τα designs τους, τον κώδικά τους, σε μικροτσίπ που φτιάχνουν εταιρείες, ας πούμε, όπως η Nvidia κλπ. Μια άλλη εταιρεία στην οποία είχα την τύχη και τη μεγάλη εμπειρία να είμαι συνειδητής,
έφτιαχνε ένα πολύ συγκεκριμένο κομμάτι intellectual property και συνεχίζει και το φτιάχνει, που μπαίνει στα ασύρματα chips, τα οποία είναι αυτά που μιλάνε με την κεραία των κινητών μας τηλεφώνων. Η εταιρεία λοιπόν αυτή, το όνομα της ήταν Helic, εξαγοράστηκε και αυτή από ένα μεγάλο κολοσσό του semiconductor industry, για αυτή της ακριβώς την δυνατότητα και πάλι για μια αποτίμηση, η οποία ήταν ένα πολλαπλάσιο των εσόδων που είχαμε. Τι σημαίνει εδώ λοιπόν, ότι αν κάνουμε αυτή τη SWOT ανάλυση, το strength της Ελλάδος, όσο και αν φαίνεται απίθανο, θα βάζαμε το semiconductor design και το silicon intellectual property. Αυτό λοιπόν πρέπει να μας συγκινήσει λιγάκι. Το θέμα είναι βέβαια ότι δεν μας φτάνουν μόνο τα strengths και οι αποτιμήσεις που επιτυχάνουν οι εταιρείες που ιδρύουμε, αλλά πώς μπορούμε να βάλουμε περισσότερα πράγματα σε περισσότερα chips. Αυτό μας ενδιαφέρει νομίζω εδώ και να κάνουμε λοιπόν την επαναβιομηχανοποίηση με αυτόν τον όρο και με αυτή την κατεύθυνση. Εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε τα opportunities. Τα opportunities που αναδύονται είναι πάρα πολλά. Ένα το ανέφερα ήδη, είναι το AI, που ζητάει πάρα πολύ τεχνογνωσία, που την έχουμε στην Ελλάδα και μπορούμε να την παράξουμε. Το κάνω και πιο συγκεκριμένο. Έχουμε, ας πούμε, σπάνιο expertise σε chips τα οποία μιλάνε με δορυφόρους. Οι δορυφορικές επικοινωνίες, ήδη το έχουμε δει, γίνονται όλο και πιο mainstream. Εκεί λοιπόν πρέπει να παίξουμε δυνατή μπάλα. Πρέπει να παίξουμε ένα πολύ βασικό ρόλο, πρωταγωνιστικό, σαν ελληνικές εταιρείες semiconductor design. Ένα άλλο opportunity, και εδώ θα το αφήσω για να συνεχίσει να κυλήσει η κουβέντα, λέγεται CHIPS Act. Είναι η πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διοχετεύσει περί τα 43 δισεκατομμύρια ευρώ προς την αναζωογόνηση της βιομηχανίας παραγωγής μικροτσίπ. Συγκεκριμένα έχει βάλει ένα πάρα πολύ aggressive στόχο, να διπλασιάσει το μερίδιο αγοράς σαν Ευρωπαϊκή Ένωση παγκοσμίως μέσα σε 7 χρόνια. Ένα πάρα πολύ δύσκολο στόχο. Τι θέλουμε να κάνει η Ελλάδα σε σχέση με αυτό το στόχο? Θέλουμε να είναι συμμέτοχοι ή θέλουμε να είναι στο περιθώριο? Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να είμαστε συμμέτοχοι. Με διάφορους τρόπους μπορούμε να τους αναλύσουμε αν έχουμε χρόνο. Αλλά σίγουρα αποτελεί ένα μεγάλο opportunity για τις εταιρείες, για εταιρείες σαν αυτές που σας ανέφερα, οι οποίες είμαστε πολλές και φιλοδοξούμε να γίνουμε περισσότερες και να γίνουμε και δυνατότερες με συνασπισμούς με άλλους παραγωγικούς φορείς, με άλλες βιομηχανικές εταιρείες, γιατί όχι, κτλ. Άρα στο κομμάτι, κρατάω εδώ, στο κομμάτι επαναβιομηχανοποίησης που λέμε με όρους τεχνολογίας, για να κλείσουμε αυτό το gap που έδειξα πριν του 8,8% με 14,7% της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ίσως χρησιμοποιούμε και εμείς αυτό το παραγόμενο intellectual προϊόν, η ελληνική βιομηχανία, όχι μόνο να πωλείται, να εξαγοράζεται από ξένες εταιρείες. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι. Και με αυτό θα πάω στη Δεσποινίδα Κυριακοπούλου. Πώς θα πάω? Ότι για μας, λοιπόν, για να βάλουμε τη διάσταση της τεχνολογίας στην βιομηχανία και να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε optimization καταστάσεις που θα δημιουργήσουν κίνητρα ώστε να φτάσουμε και να κλείσουμε αυτό το gap στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έρχεται η εξής ερώτηση. Πρέπει να βάλω στην παραγωγική διαδικασία AI, αυτοματοποίηση ή οτιδήποτε τέτοιο, του μικρού μου εργοστασίου, της μικρής μου μεταποιητικής μονάδας μέχρι το οτιδήποτε. I make it or I buy it, είναι η ερώτηση. Διότι αν μιλήσουμε τουλάχιστον για τις διαστάσεις του AI, το AI είναι κάτι το οποίο δεν είναι παρθενογέννηση, είναι σαν ένα παιδάκι, πρέπει να το μεγαλώσεις, πρέπει να το διδάξεις, πρέπει να περάσει καιρός. Οι εταιρείες που φτιάχνουν τέτοια πράγματα, και είναι πολλές στο εξωτερικό, έχουν κάνει feed με πάρα πολλά data όλα αυτούς τα νευρονικά δίκτυα, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο κάποιος να το φτιάξει από την αρχή. Πώς θεωρείτε ότι αυτό μπορεί να συγκεραστεί στα πλαίσια της ελληνικής βιομηχανίας? Και ποια είναι η απάντηση στην ερώτηση, make it or buy it στην ουσία? Ναι, θα το φτιάξω μόνη μου ή μόνος μου ή θα πάω να το αγοράσω. Τώρα, εδώ πρέπει να κάνουμε define λίγο καλά. Τι θα πει τεχνολογική λύση, τεχνολογικό προϊόν? Δεν είναι σαν να αγοράζεις ντομάτες, να αγοράζεις ένα ποτήρι, να αγοράζεις ένα αντικείμενο. Είναι ένα solution end-to-end, το οποίο βασίζεται σε data. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει πρώτα να μπορέσεις να συλλέξεις τα δεδομένα, να κάνεις data collection. Μετά πρέπει να τα πάρεις και να καταλάβεις τι γίνεται. Γιατί είμαι σίγουρη όποιος εδώ πέρα έχει κάνει οποιοδήποτε project με data, όλοι λένε τα data είναι χάλια, δεν μπορώ να κάνω τίποτα με αυτά. Εκεί μπαίνει μέσα το AI, γιατί μπορείς να κάνεις data cleaning. Για παράδειγμα, υπάρχει ένας όρος που είναι transfer learning, όπου, ας πούμε, αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι όταν υπάρχουν κενά στα δεδομένα, παίρνουμε δεδομένα από άλλα πλοία που μοιάζουν με το συγκεκριμένο και γεμίζουμε τα κενά. Οπότε, you make sense of the data και μετά ξαφνικά μπορείς να κάνεις monitor τι γίνεται, να καταλάβεις τι γίνεται, να κάνεις measure. Και μετά μπορείς να βρεις προτάσεις για να δεις πώς μπορείς να βελτιώσεις το αποτέλεσμα και να σώσεις χρήματα, να σώσεις χρόνο, να αυξήσεις το quality output. Οπότε, όλο αυτό για να λειτουργήσει το σύστημα πρέπει να έχεις
να το κάνει μια εταιρεία η οποία έχει επενδύσει σε αυτό και έχει experts που καταλαβαίνουν πώς να το κάνουν και έχουν πολλά δεδομένα από εταιρείες παρόμοιες και διαφορετικές από όλο τον κόσμο. Δηλαδή, εμείς τώρα έχουμε 700 χρόνια data, ας πούμε, σε πλοία. Οπότε, αν πάει κάποιος να το κάνει μόνος του, είναι πολύ πίσω μέχρι να φτάσει σε αυτό το σημείο. Επίσης, χάνεις και χρόνο και κάνεις και επένδυση εσωτερικά να το χτίσεις αυτό το προϊόν. Μετά, σε αυτό που πρέπει να επικεντρωθούν οι μεγάλες εταιρείες είναι στο να καταλάβουν πώς λειτουργούν αυτά τα προϊόντα και πώς μπορούν να τα υλοποιήσουν εσωτερικά και να κάνουν training στους υφιστάμενους υπαλλήλους. Παρά να πάνε να το ξανακάνουν από την αρχή. Κατά τη γνώμη μου. Σας ευχαριστώ και με αυτό θα πάω στον κύριο Καραμπίνη πάλι. Γιατί, από ό,τι κατάλαβα λοιπόν, για να βοηθήσουμε τεχνολογικούς όρους στη βιομηχανία, ίσως και η νέα επιχειρηματικότητα που είναι αρκετά συγκεντρωμένη στον κλάδο της τεχνολογίας, η παλιάς μορφής επιχειρηματικότητα, η ίδια η παλιάς μορφή βιομηχανία είναι κάτι το οποίο δεν το έχω στο μυαλό τους οι νέοι επιχειρηματίες. Αυτή μπορεί όχι μόνο απλά να απολυθεί ή να δημιουργήσει added value για ξένους μεγάλους κολοσσούς, αλλά θα μπορούσαν να έρθουν σε επαφή με ελληνικές παραδοσιακές βιομηχανίες στο πλαίσιο του optimization τους. Εσείς από την μεγάλη έκθεση που έχετε σε νέους επιχειρηματίες και επιχειρηματίες στον κλάδο και της τεχνολογίας, αν δεν κάνω λάθος, αρκετούς. Βλέπετε αυτά τα νέα παιδιά, τα οποία κάνουν και πολύ επιτυχημένες επιχειρήσεις, να συνδέονται και να παρέχουν τέτοια τεχνογνωσία σε παραδοσιακές βιομηχανίες στη χώρα? Είναι μια μεγάλη συζήτηση αυτή. Σε κάποιους κλάδους λίγο περισσότερο, σε κάποιους κλάδους λίγο λιγότερο. Κάποιοι κλάδοι έχει μεγαλύτερη αξία, κάποιοι κλάδοι έχει λιγότερο νόημα και σημασία να γίνει αυτό το πράγμα. Αλλά θα πω ότι κυρίως, ειδικά τα τελευταία. Κοιτάξτε λίγο το οικοσύστημά μας. Έτσι. Θα πούμε ότι η Ελλάδα είναι ένα οικοσύστημα, έχει μια αγορά τεχνολογίας και καινοτομίας, η οποία είναι αρκετά πρώιμη. Είναι σε ένα βρεφιακό στάδιο. Έτσι, πότε έχουμε το πρώτο startup στην Ελλάδα? Ίσως είναι το Scrooge, ενδεχομένως. Το 2008-2009 είναι οι πρώτες startups που φτιάχνονται. Πριν από 10 χρόνια δεν υπήρχε fund. Δεν υπήρχε fund dedicated για την τεχνολογία. Το βλέπετε τώρα τη θάλασσα που υπάρχει και το abundance από χρήματα, διάθεση, ταλέντο, όλα αυτά. Άμα κάνουμε λίγο zoom out και συνειδητοποιήσουμε ότι όλη αυτή η αγορά έχει δημιουργηθεί τα τελευταία 12, 13, 15 χρόνια, ξαφνικά συνειδητοποιήσω ότι ίσως είναι και λίγο λογικό όλες οι υπόλοιπες αγορές και όλοι οι υπόλοιποι κλάδοι να έχουν ένα adoption rate, να υιοθετούν όλες αυτές τις τεχνολογίες με το ρυθμό που τον υιοθετούν αυτή τη στιγμή. Το εντυπωσιακό είναι βέβαια ότι αυτός ο κλάδος δημιουργεί success stories με μια ταχύτητα η οποία είναι σχεδόν δεν θα μπορούσαμε να τη φανταστούμε για οποιοδήποτε άλλο κλάδο. Και ίσως εδώ αυτό που έχει σημασία είναι σαν χώρα να πούμε ότι πρέπει να βάλουμε τα χρήματά μας και όλα μας τα αυγά κάτω από ένα bet, από ένα στοίχημα το οποίο λέει πάμε να κάνουμε τεχνολογικά, να εξελίξουμε τη χώρα και να την κάνουμε ανταγωνιστική. Να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε. Και κάνουμε διάφορα στην Endeavor που θα χαρώ πολύ να τα συζητήσουμε τώρα. Τα τελευταία χρόνια που βγαίνουμε λίγο σιγά-σιγά από την κρίση, στην οποία κρίση είναι ένα black box, είναι πολύ λίγα τα πράγματα που έχουμε να πούμε σαν οικοσύστημα, σαν success stories είναι πολλά. Την ώρα που βγαίνουμε εμείς από την κρίση και αρχίζει και επανέρχεται λίγο η κανονικότητα στην Ελλάδα, υπάρχει ένα τρομακτικό φρένο στις παγκόσμιες αγορές, ειδικά στον χώρο της καινοτομίας και της τεχνολογίας. Και εκεί είναι που βλέπουμε κάτι μαγικό, που είναι λίγο χρονικά τυχαίο στην Ελλάδα, όπου τα funds και οι θεσμικοί επενδυτές σταματούν να επενδύουν στις εταιρείες τεχνολογίας, αλλά την ίδια στιγμή και λόγω διαφοράς φάσης και λόγω οικοσυστήματος, το maturity του οικοσυστήματος, υπάρχουν ακόμα success stories στην Ελλάδα, τα οποία ζητάνε χρήματα και έχουν traction. Και εκεί είναι αυτό που τα τελευταία 2, 3, 4 χρόνια έχει γίνει σε ένα πολύ μεγάλο αυξημένο ρυθμό. Ελληνικές οικογένειες και ελληνικές εταιρείες που είναι leaders στους κλάδους τους είναι world-class stories και έχουμε world-class stories στην Ελλάδα σε πάρα πολλούς τομείς. Οι περισσότερα από αυτά τα world-class stories είναι και στην Endeavor κάπως involved, είτε στο board μας, είτε ambassadors, είτε 1002. Αρχίζουν, κάνουν step up. Καλύπτουν το κενό. Υπάρχουν family offices τα οποία είναι αυτή τη στιγμή πιο active και από funds. Το family office της οικογένειας Λάτση, το family office της οικογένειας του Ωνάση, του Foundation, το family office του Ευτύχη του Βασιλάκη, το family office της οικογένειας Βαρδινογιάννη, του κυρίου Μητυλινέου. Υπάρχουν λοιπόν και αυτή τη στιγμή έχουμε πολλές εταιρείες από αυτές που έχουν φτιάξει δικά τους funds, έχουν δικά τους dedicated οχήματα, έχουν
assets τα οποία είναι allocated για τεχνολογίες, αγοράζουν τεχνολογίες από όλο τον κόσμο και κάπως έτσι νομίζω ότι έχει γίνει ένα βήμα που πλέον θα φτάσουμε και σε ένα αριθμό συμμετοχής των μεγάλων οικογενειών και της βαριάς βιομηχανίας της established αγοράς στην ανάπτυξη της τεχνολογίας, που θα είναι η επόμενη φάση ανάπτυξης της ελληνικής τεχνολογίας, το οποίο θα είναι σε ένα βαθμό και σε μια ποσόστοση η οποία θα πρέπει. Είναι normal, right? Αλλά νομίζω ότι η δική μου άποψη είναι ότι όλο ήταν θέμα maturity του οικοσυστήματος. Είναι μόνο 15 χρονών αυτό που σημαίνει στην ελληνική τεχνολογία. Επειδή, όπως σας είπα εξ αρχής, η εμπειρία μου είναι μόνο στο να μιλάω και όχι να συντονίζω. Μου υπενθυμίζουμε ότι έχω αργήσει λίγο, σωστά. Ωραία. Οπότε, παρακαλώ, τις δευτερολογίες σας μπορώ να τις κάνω πιο σύντομες. Ξέρω ότι δίνω εγώ το momentum ενός πολυλογά, αλλά μπορεί να το. Εγώ θα πω εδώ για θέμα και καλής τύχης. Και επειδή είναι άδικο και στη φαρμακοβιομηχανία και ξέρω ότι μετά έχουμε και άλλο μιλητή και στην φαρμακοβιομηχανία οι οικογένειες είναι εξαιρετικά active και πολύ supportive και μάλιστα ήσασταν και τις πρώτες. Και στην ναυτιλία, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος εδώ, αλλά η ελληνική φαρμακοβιομηχανία και ο κύριος Τρίφων που θα είναι εδώ μετά, επίσης εξαιρετικά active και θα ήταν άδικο να μην το. Βεβαίως. Το ξέρω εξιδίων αυτόν, ισχύει. Δεσποινής Κυριακόπουλος, έρχομαι σε εσάς. Στο κομμάτι των skills, γιατί είπα πριν ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω από πλευράς DESI rates, στα digital skills, λοιπόν, τα rates αυτά στην Ελλάδα σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αρκετά πίσω. Και θεωρώ ότι για να μπορούμε να φτάσουμε στο μακροπρόθεσμο μέλλον σε μια επαναβιομηχανοποίηση με τεχνολογικούς όρους, εάν δεν εκπαιδεύσει προσωπικό, σε αυτά τα skills δεν το καταφέρουν ποτέ. Μπορείτε να μου πείτε στο δικό σας κλάδο το κομμάτι του AI, πώς μπορεί να συνδεθεί με το upskilling του εργατικού δυναμικού. Δηλαδή, μπορώ να κάνω upskill το εργατικό δυναμικό χωρίς να αντικατασταθεί από το AI και παράλληλα να οδηγηθούμε στην κατεύθυνση της αύξησης του ranking μας σε αυτά τα rates. Το AI δεν έχει έρθει για να μας αντικαταστήσει. Έχει έρθει για να μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη και να μπορούμε να σκεφτόμαστε πιο πολύ. Οπότε, όταν πας και βάζεις ένα σύστημα τεχνολογικό, είναι σαν να βάζεις οποιοδήποτε σύστημα στην εταιρεία σου. Τώρα, εδώ λογικά ξέρετε όλη την ERP. Είναι κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, πρέπει να πας να κάνεις implement ένα καινούριο σύστημα. Δεν χρειάζεσαι όλα τα άτομα στην εταιρεία να καταλαβαίνουν ακριβώς τι είναι το AI, να γράφουν κώδικα, αναλυτικά, όλα αυτά τα πράγματα. Let's be realistic. Δεν θα το καταλάβει κανείς τόσο τέλειο, εκτός από τους experts. Χρειάζεται άτομα που μπορούν να πιάσουν και να καταλάβουν πώς λειτουργεί και ποιο είναι το output και ποιο είναι το impact αυτού του συστήματος. Και μετά θέλεις project managers και champions μέσα στην εταιρεία. Για παράδειγμα, η Έλληνα που είναι συνεργάτηδά μου που κάθεται εδώ, που κάνει αυτή τη δουλειά εσωτερικά σε εμάς, οι οποίοι πάνε και πρέπει να γίνει ο φιάλτης των υπαλλήλων που τους πρίζουν συνέχεια, χρησιμοποίησέ το. Εμείς, ας πούμε, έχουμε και άτομα που συνδυάζουν διάφορα skills. Οπότε, ας πούμε, ο lead captain στο support που έχουμε εμείς είναι ένας καπετάνιος που ήταν στη θάλασσα, ο οποίος έχει πτυχίο software development. Οπότε πάει και μιλάει στους καπετάνιους και τους εξηγεί πώς να το χρησιμοποιήσουν το προϊόν. Βέβαια, όταν πουλάς ένα τέτοιο σύστημα, παίρνει 6 με 18 μήνες, ας πούμε. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη υπομονή για να μπορέσει να γίνει το upskilling και να καταλάβει η εταιρεία πώς λειτουργεί. Και ένας πολύ καλός. Αυτό που βλέπω είναι ότι είναι πολύ risk-averse οι μεγάλες επιχειρήσεις να κάνουν investment σε αυτές τις εταιρείες. Να κάνουν investment σε κάτι καινούριο, σε μια startup, σε μια τεχνολογική λύση. Και αυτό το χρειάζεσαι μετά για να μπορέσουν να επενδύσουν όλες οι εταιρείες που λέει ο Παναγιώτης με όλη τη δουλειά που κάνει και Endeavor. Οπότε, ένα πολύ καλό πρόγραμμα που είχαμε πάρει εμείς ήταν κάτι που ονομάζεται Innovation Norway, που είναι η Νορβηγία και το Λίχτενστάιν και αυτές οι χώρες έχουν φέρει κάποια χρήματα για να συνεργαστούν με ελληνικές επιχειρήσεις. Οπότε αυτοί μας δώσαν ένα grant για να κάνουμε develop ένα ας πούμε, update σε ένα από τα προϊόντα μας, αλλά πληρώσανε και τον πελάτη για να υλοποιήσει το προϊόν μας για κάποιους μήνες. Οπότε σώσαμε λίγο χρόνο και έτσι μπορέσαμε να τους εκπαιδεύσουμε και κάπως να μοιραστούν το ρίσκο ας πούμε, το κράτος και με άλλους. Οπότε κερδίσαμε χρόνια να το κάνουμε αυτό. Απλώς πρέπει συνέχεια να μαθαίνουμε και συνέχεια να συνεχίζουμε. Δεν σταματάει ποτέ αυτό. Θα έρθω σε εσάς δημοσιογραφικά, αν γίνεται, όπως θα έλεγε και ο Παύλος Ευθυμίου, για να περάσω και λίγο στους υπόλοιπους συνομιλητές, γιατί θέλω να σας ρωτήσω για τα skills. Ποια θεωρείτε. Θα ξανάρθετε σε μένα. Τώρα θα γυρίσω σε εσάς απευθείας, γιατί θέλω να μείνουμε στα skills, να μην αλλάξω θεματολογία. Στα skills, μπορείτε να μου πείτε από την παρατήρηση που κάνει το experience της παρατήρησης από τις επιχειρήσεις που είναι στο οικοσύστημά σας. Ποια είναι αυτά τα skills τα οποία είναι απαραίτητα για το εργατικό δυναμικό. Μόλις δημοσιεύσαμε μια έρευνα η οποία είναι φανταστική και έχει κάνει μια πίστευτη δουλειά και
ο καθηγητής Οδουκίδης από την ΑΣΟΕ. Βγάλαμε μια έρευνα εμείς, η ΑΣΟΕ και η EY, η οποία είναι φανταστική και θα πάρει μεγάλη δημοσιότητα, στην οποία κοιτάξαμε λιγάκι τι σημαίνει αυτή τη στιγμή στην ελληνική παιδεία, στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα και πού πρέπει να είμαστε. Λοιπόν, έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. 51% των τμήματων στη χώρα είναι εκτός του παραγωγικού μοντέλου. Από τα 419 τμήματα, τα 220 είναι αυτά τα οποία είναι τμήματα τα οποία εκπαιδεύουν κόσμο για ένα παραγωγικό μοντέλο το οποίο θέλουμε να δούμε στην Ελλάδα να συμβαίνει. Τώρα, κάθε χρόνο μπαίνουν στην Ελλάδα 70.000 εισακτέοι. Από τους 70.000 εισακτέους που μπαίνουν στο πανεπιστήμιο, αποφυτούν οι 50.000. Τους 20 τους τρώει κάπου το σύστημα. Κολλάνε κάπου στο σύστημα και δεν αποφυτούν ποτέ. Από τους 50.000 που αποφυτούν από το σύστημα, από αυτά τα 219 τμήματα που είναι spot on για το παραγωγικό σύστημα, για το παραγωγικό μοντέλο που θέλουμε, οι απόφοιτοι είναι περίπου 30.000. Αν θέλουμε η Ελλάδα να φτάσει στα 300 δισεκατομμύρια GDP, που νομίζω ότι πρέπει να είναι ο νούμερο ένα εθνικός στόχος για όλους μας και να βγάλουμε όλα τα objectives και όλα τα goals από οπουδήποτε και να βάλουμε μόνο ένα goal όλοι μας, από τα σπίτια μας μέχρι τις εταιρείες μας. 300 δις. Είναι τρομακτικά προβληματικό ότι δεν μεγαλώνει το ΑΕΠ μας. Consistent τα τελευταία 40 χρόνια. Για τα 300 δις, οι άνθρωποι που θέλουμε που αποφυτούν 30.000 το χρόνο, χρειάζεται να γίνουν 100.000. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα deficit. Τώρα, όχι αύριο. Deficit 70.000 ανθρώπων, οι οποίοι δεν μπαίνουν σε μια μηχανή για να μας φτάσει στα 300 δις. Άρα αυτό σημαίνει ότι μέχρι στιγμής, με τα resources που έχουμε αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει περίπτωση να φτάσουμε στα 300 δις. Πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα, την δημοσιεύεται σύντομα. Έχει δημοσιευτεί. Έχει δημοσιευτεί. Δεν την ήξερα πώς γίνεται αυτό. Θα ενημερωθώ. Αλέξανδρα, να γυρίσω σε σένα. Θέλω να επιμείνω λίγο σε κάτι που έλεγες πριν. Θέλω να μου πεις τρόπους με το δικό σου πρίσμα, μέσω αυτής της ιδιότητας που έχει το προϊόν φιλοξενία να βλέπει πάρα πολλούς τομείς βιομηχανίας, πώς θα κάνουμε αυτό το ισοζύγιο το οποίο ανέφερες πριν θετικό. Δηλαδή, μπορεί από πλευράς υπηρεσίας να είναι θετικό το ισοζύγιο το εξαγωγικό, αλλά για να το παρέχουμε χρειάζεται να εισάγουν πολλά προϊόντα. Πώς μπορούμε να το κάνουμε? Πες μου λίγο τρόπους. Δηλαδή, επιμένω σε αυτό που λέγαμε πριν, γιατί ξέρω ότι έχει πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις εκεί. Προσπαθώντας να το κάνω όσο γίνεται πιο γρήγορο και παίρνοντας και από τα λόγια του Παναγιώτη και από τα λόγια του Άγη νωρίτερα και λιγότερο γιατί είναι το αντικείμενο, αλλά είπανε κάτι πολύ σωστό και οι άλλοι και όλοι. Εδώ πέρα εμείς έχουμε το εξής. Θέλουμε να εξάγουμε λίγο τεχνογνωσία γιατί μπορούμε να παράξουμε τεχνογνωσία. Τα μυαλά τα έχουμε. Την ίδια ώρα δεν έχουμε ένα γόνιμο περιβάλλον ώστε αυτή η τεχνογνωσία να μπορεί να φτάσει σε σημείο να κάνει παραγόμενο προϊόν ανταγωνιστικό με άλλες χώρες που έχουν πολύ πιο, ας το πούμε, ευνοϊκούς όρους για να κάνουν την παραγωγή. Από την άλλη, έχουμε χώρες που έχουν τεχνογνωσία σε κομμάτια που εμείς δεν έχουμε τεχνογνωσία, αλλά έχουμε τη γη που δεν έχουν. Έκανα μια κουβέντα λίγο νωρίτερα στο πόδι με τον Άριο ότι στην Ολλανδία, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν σοβαρό πρόβλημα γης. Αλλά η τεχνογνωσία στο food technology, που είναι κυρίως τεχνολογία, είναι τεχνολογία, έτσι. Εάν εμείς μπορούμε να φέρουμε τη γνώση σε περιοχές που έχουν δυνατότητες παραγωγικές πολύ μεγαλύτερες από αυτές που έχουν, θα έπρεπε να το εκμεταλλευτούμε. Ή αν θα μπορούσαμε να παράξουμε μόνοι μας αυτή την τεχνολογία, θα έπρεπε να το εκμεταλλευτούμε. Άρα, κλείνοντας και συνοψίζοντας, το βασικό μας πρόβλημα είναι μία λέξη, είναι η ανταγωνιστικότητα. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να παράξουμε τεχνογνωσία, έχουμε μυαλά περισσότερους από αυτούς που φαντάζεται ο μέσος κάτοικος της Ευρώπης, σας πάρουμε το πλανήτη, και όμως δεν έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε με τρόπο ανταγωνιστικό για να μπορούμε να το προσεγγίσουμε. Λείπει τεχνολογία? Όχι. Λείπουν οι άνθρωποι να την εφαρμόσουν? Ναι. Λείπουν απόφοιτοι από τις σχολές? Ναι. Αυτό που είπα στην αρχή ότι μπήκα σε ένα πανεπιστήμιο, πρέπει να σας πω ότι μπήκα, χρόνο δεν έχω, αλλά μπήκα γιατί θεωρώ ότι το πρόβλημα πρέπει να λυθεί από μέσα, δεν μπορεί να λυθεί απ' έξω. Και το άβατο των πανεπιστημίων έσπασε με αυτό το νέο σχέδιο που βάζουν 7 εξωτερικά μέλη στα πανεπιστήμια με σκοπό να σταματήσει να είναι κλειστός αυτός ο πυρήνας, αλλά να ανοίξει στην κοινωνία και η τεχνολογία να μοιράζεται σε όλους μας με κάποιον τρόπο που να είναι δίκαιος και σωστός. Κύριε Βαντάδη, θέλω να σας ρωτήσω κλείνοντας, ποιες θεωρείτε ότι είναι ευκαιρίες επενδυτικές στη χώρα σε τομείς κοντά στους δικούς σας που είναι υψηλή τεχνολογία, semiconductors, chips? Είπαμε για κομμάτι intellectual property όσο αφορά σε αυτά, αλλά ποιες θεωρείτε ότι είναι επενδυτικές ευκαιρίες για έναν επιχειρηματία που θέλει να διαφοροποιήσει το χαρτοφυλακιά του πιθανώς? Ωραία. Νομίζω ότι ένα συμπέρασμα που βγαίνει από το πάνελ είναι ότι χρειαζόμαστε πολλαπλασιαστές για να κλείσουμε τον gap που μας δείξατε και με δεδομένα το skill labor shortage που ανέφερε ο Παναγιώτης. Ποιοι είναι αυτοί οι πολλαπλασιαστές? Θα αναφέρω δύο, προφανώς δεν το εξαντλούμε το θέμα. Χρειαζόμαστε περισσότερες υπηρεσίες ψηφιακές.
περιπτώσεις όπως η DeepSea. Έτσι. Ένα σύστημα decarbonization, μια πλατφόρμα decarbonization για πλοία. Κάτι το οποίο το φτιάχνει μια φορά και το υιοθετεί μια μεγάλη βιομηχανία. Χρειαζόμαστε περισσότερες ψηφιακές υπηρεσίες, οι οποίες αξιοποιούν τις τελευταίες εξελίξεις σε semiconductors, σε AI. Αυτό είναι το ένα που χρειαζόμαστε. Το δεύτερο, και είναι η προσωπική μου άποψη, πρέπει να φτιάχνουμε κάποια πράγματα στο τέλος της μέρας. Έτσι, χρειάζεται και λίγο κατασκευή. Για βιομηχανία μιλάμε. Για βιομηχανία μιλάμε. Άρα λοιπόν, στους semiconductors είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτιάξει silicon fabs. Αποτελούν επενδύσεις που ξεκινάνε από τα 5 δις. Οπότε είναι δύσκολο να κάνεις motivate, όχι αδυνάτο, αλλά είναι δύσκολο να κάνεις motivate τέτοιο ύψους επενδύσεις στον ελληνικό χώρο. Μπορείς όμως κάλλιστα να χρησιμοποιήσεις κατασκευαστική γνώση, εμπειρία και φυσικά και επενδυτικό ενδιαφέρον από όμορους χώρους, όπως είναι η μεταλλουργία, και να κάνεις βήματα προστιθέμενης αξίας πάνω στα microchips και στα wafers. Για παράδειγμα, smart packaging, ενσωμάτωση αισθητήρων, που έχουμε εταιρείες μέλη μας που κάνουν συνταγές για να τοποθετούν έξυπνα αισθητήρια πάνω σε microchip. Άρα λοιπόν περισσότερα layers πάνω στο silicon chip, τα οποία να τα σχεδιάζουμε, που τα σχεδιάζουμε, αλλά να μπορούμε και να φέρουμε και μια τέτοια παραγωγή εδώ, για να πάρουμε ένα μεγαλύτερο κομμάτι της πίτας, του διπλασιασμού της πίτας που επιδιώκει η Ευρωπαϊκή Ένωση, για παράδειγμα, και έτσι με αυτόν τον τρόπο, 2 συνταγές έτσι σας έδωσα εκ του προχείρου, που όμως νομίζω είναι πολύ σημαντικές και πρέπει να τις δούμε σοβαρά. Πολύ ενδιαφέρον. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε εμείς την πυρίτιδα, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχει προσθέμενη αξία σε αυτό. Λοιπόν, έχουμε περάσει το χρόνο σίγουρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους τους συνομιλητές και εσάς.